Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε κάτι πολύ ωραίο. Μπορώ να σου το αφήσω εδώ, αλλά αφήστε το ρε για μετά. Παιδιά, εδώ έχω βγάλει ένα βίντεο με εσάς, ναι, μόνο ένα. Θα προσπαθήσω να γίνω ο καλύτερος YouTuber. Περιμένετε, εδώ ξέρετε τι κάνουμε. Αν είσαι YouTuber, μπορείς να φτιάξεις το skin σου. Από εδώ είναι το YouTuber Pass, είναι το δικό μου παιχνίδι. Μπορείς ακόμα και να επιλέξεις κορτσίτικο skin. Τα πάντα, ας πούμε. Δεν μπορείς όμως να με διαλέξεις κάτι που αν δεν θες, κάτι το οποίο δεν θες, τότε σε επιλέγεις κάτι πολύ ωραίο. Το λες αγορίστικο, κορτσίστικο. Ακόμα μπορώ και να το κάνω σε live. Λέγεται εφαρμογή η δικιά μου. Είναι πολύ διαθέσιμη ακόμα και στην Ελλάδα και στην Κύπρο και στα φυσικά μου καταστήματα. Αν θέλετε να κατεβάσετε το παιχνίδι, ρωτήστε να δείτε τι λέει από κάτω και κατεβάστε το. Εγώ είμαι πάντως καλός σε αυτά, έφτιαξα το δικό μου skin πλέον και έχω πάρει μερικά μηνύματα τα οποία μου λένε subscribers. Λέει φτιάξε το καλύτερο skin και το έφτιαξα πλέον, τώρα το παίζω ρόλο για να είμαι το καλύτερό μου skin. Και ο ρόλος θα γίνει μπορώ ακόμα μπορώ. Αν παίζει κυρική σημαίνει ακόμα κάνει βίντεο. Παιδιά, εδώ είμαι YouTuber, τι λέω. Και αυτή τη μουσική σας πάει τα νεύρα. Βασικά αν το βάλετε τέρμα το κινητό, συγγνώμη, ρεύτηκα. Γιατί πριν πια καφέ. Και τώρα παιδιά, δεν ξεχνάτε να κάνετε και like και subscribe. Δεν τελείωσα ακόμα εδώ. Ολίβια. Παιδιά, θα σας πω ένα μεγάλο μυστικό. Τώρα θα παίξουμε στη λαμπρέη. Πάμε. Και αν κερδίσω κανένα πει, τότε εσύ θα φροντίσεις, βασικά να φροντίσεις να γίνει το πιο μεγάλο event. Σε λίγο ξεκινάει το πιο μεγάλο μου event. Προβάλλεται γρήγορα εχθές το μεσημέρι 2,2 και πείτε με σαν 8 Ιανουαρίου απλά μπαίνεις στο σερβερ και μπορείς να κάνεις. Τώρα πήγαμε, εντάξει, και παιδιά δεν πήγαμε ακόμα, ας πούμε κάτι να περάσει η ώρα. Παιδιά, τελικά θα παίξουμε καρδιά. Θέλετε να παίξουμε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Ήρθε ένα μήνυμα να παίξουμε 99 μέρες, όχι τόσο τερματίσκα παιδιά. Θέλω να παίξουμε κάτι πιο ωραίο ρε παιδιά, βρείτε κάτι. Το μηχανάκι δεν το έχω παίξει, αλλά εδώ έχω Μέκη. Εδώ τώρα μιλάνε και οι άλλοι. Αλλά έχω ένα απλό μηχανάκι.
Το οποίο αυτό που το έφτιαξε λίγο φίλος, που ο φίλος που μου έβαλε όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι το οποίο μου έβαλε τα ντουμάτικα, αλλά τι να πω, έχω και ένα σπίτι και που πετύχει το καλύτερο υπάρχει μερίδια. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Μπαλερίνα καπούτσι. Μπι. Παιδιά, πάμε. Τη βετζίνη. Κάντε κόρ. Μπορώ τώρα να βγω. Μπορώ να... Ας πούμε μπορώ να κάνω Αλμπάνια. Ξέρω παιδιά. Το παιδί. Έχω και ένα λάκι δύο. Δεν ξέρω, δεν το έχω πει και μου πέτυχαν όλα αυτά. Ρε Θεέ μου, αυτό πρέπει να φύγει. Όλο αυτό λίγο να φύγει παρακαλώ. Το παίρνουμε και το βάζουμε εδώ. Μετά βάζουμε 3 εδώ. Και άλλη μία εδώ, βάζουμε και μία εδώ. Τώρα θα αγοράσουμε πράγματα που βγάλουμε. Ή θα πάρω την τεπίλη για πιτσίρι. Πάρω κι άλλη μία πιτσίρι και σε παιδιά δεν έχω μερικά Robux. Δεν έχω Robux. Αύριο παίρνω λεφτά. Πολλές μέρες θα πάρω λεφτά. Μπορεί 1000 μέρες γιατί δεν έχω κάνει πολλά βίντεο. Μου είπε η Κυριακή. Αλλά θα προσπαθήσω παιδιά. Βγάλω τα πιο πολλά και πάρει πολλές εγγραφές η Κυριακή. Αν θέλετε δέστε τα βιντεάκια της. Παιδιά, δεν πληρώνω τώρα από Robux. Πήρα τα πρώτα μου λεφτά και ακόμα να πληρώσω Robux. Δεν πληρώνω ρε παιδιά, ξέρετε Robux. Ξέρετε γιατί. Γιατί. Αν τώρα πληρώσω 10 Robux, θα μου φάει 10 ευρώ ρε. Σιγά θα με δώσω 10 ευρώ. 10 ευρώ είναι πολλά λέμε. Δεν το λες λίγα πολλά. Παιδιά, Σελμποπρίτο, γκάγκστερίτο. Παιδιά, τώρα έχετε ποτέ δείτε YouTube και για παραπομπή παιδιά, τώρα επειδή σας έχω, επειδή παιδιά ακούσατε κάτι παστό η αδερφή μου πάντα βάζει μουσική, η αδερφή μου, και της λέω με βάζεις μουσική, δεν ακούει. Παιδιά τώρα πρέπει να παίξουμε κάτι πολύ ωραίο, να παίξουμε αυτό. Να παίξουμε δρακόνικα μόλι, να παίξουμε καπουτσίνο αστίνο, να παίξουμε τρένο. Το ξέρω αυτό, το έχω παίξει, αλλά όχι. Θα παίξω. Καθίστε λίγο εδώ παιδιά. Να βρω λίγο ένα παιχνίδι γι' αυτό.
Ρε παιδιά. Έκανα λάθος. Αν δεν είναι αυτό που έπαιζα. Χέσε με. Παιδιά, κάνω λάθος και είναι και τα δύο αγαπημένα μου παιχνίδια, αλλά το άλλο δεν μου άρεσε. Νομίζω Λεφαντίνο και η Μελίδη. Αυτό είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι. Εντάξει, μου έφυγε ένα κλάμα, αλλά όχι πολύ. Είμαι YouTuber μεγάλο, αλλά όταν δεν παίζω τα αγαπημένα μου παιχνίδια. Εντάξει, παιδιά, πώς θα πάτε εσείς? Εγώ πάω όλα καλά. Τώρα εδώ κοιμήθηκα. Ξυμνήσα και τώρα βγάζω βίντεο αύριο στη Παρασκευή. Αν θέλετε να βρεθούμε, είμαι YouTuber, μπορούμε να βρεθούμε όσες μέρες θέλω. Αν θέλετε θα γράψω εγώ και παιδιά θα σας πω πότε θα πάμε στην Κύπρο. Θα σας πω εγώ, έχω μερικά λεφτά. Βασικά δεν έχω κανένα φρακό, μου το πήραν. Η φίλη μου, ο Μάριος θέλει 10 ευρώ, του δίνω. Ο άλλος μου λέει 20 ευρώ, του δίνω. Μου πήραν όλο το χαντιλίκι. Και δεν έχω μείνει με κανένα ρόμπαξ, οπότε βρήκα μερικά δωρεάν skins. Και παιδιά, τρακόνι καμελό. Θέλετε να κλείσω τώρα για λίγο το βίντεο? Γιατί ξέρετε. Καμελόνι τρακόνι. Ναι παιδιά, μπήκα. Ναι. Γιατί με διώχνει από το σερβερ? Παιδιά, καθίστε λίγο. Παιδιά, λίγο σας αφήνω τώρα. Τι? Παιδιά, αφήνω.